Καλώς ορίσατε στην Κο, το νησί του Ιπποκράτη και του Ποδηλάτου. Ένα τόπο που η διαδρομή της ιστορίας συναντά τον κοσμοπολίτικο τρόπο ζωής. Η πόλη της Κο κατοικήθηκε στα τέλη της 3ης χιλιετίας π.Χ. στη θέση όπου βρίσκεται περίπου η σημερινή πόλη. Μεγαλύτερη άνθηση γνώρισε μετά το 366 π.Χ. κατά τους ελληνιστικούς και ρωμαϊκούς χρόνους, όταν η αγορά της ήταν μία από τις σημαντικότερες του τότε γνωστού κόσμου, ενώ μέχρι και σήμερα θυμίζεται για την ποικιλία των προϊόντων της. Στην είσοδο του λιμανιού της Κο στέκεται το επιβλητικό υποτικό κάστρο της Νερατζιάς, το οποίο συνδέεται με την πόλη με μια γέφυρα που διασχίζει τη σημερινή λεωφόρο των Φινίκων. Η γέφυρα του κάστρου όχι μόνο αποτελεί τη σύνδεση με την πόλη, αλλά και με το ιστορικό δέντρο του πλατάνου, ένα από τα γυραιότερα δέντρα του κόσμου που κάτω από τη σκιά του, κατά την παράδοση, δίδασκε ο Ιπποκράτης ο Κώος, ο πατέρας της ιατρικής. Παντού στη σημερινή πόλη της Κο συναντά κανείς το αμάγαλμα των πολιτισμών που σημάδεψαν αυτό το νησί. Έλληνες, Ρωμαίοι, Βυζαντινοί, Ιωαννίτες, Ιππότες, Οθωμανοί και τελευταία Ιταλοί άφησαν τα χαρακτηριστικά τους δείγματα, κυρίως στον τομέα της αρχιτεκτονικής. Εντυπωσιάζουν τα σύγχρονα νεοκλασικά κτίσματα με νετικούς ρυθμούς που βλέπει ο επισκέπτης, όπως παραδείγματος χάρη το Διοικητήριο, η Ιπποκράτιος Δημοτική Βιβλιοθήκη, η Δημοτική Αγορά, το Αρχαιολογικό Μουσείο και άλλα.
Πολλά αρχαιολογικά μνημεία έχουν ηλικία μεγαλύτερη των 3.000 χρόνων, όπως η Ναή της Πανδήμου και Ποντίας Αφροδίτης, η μεγάλη σε μήκος αρχαία αγορά, το ελληνιστικό γυμνάσιο Ξιστών, η ρωμαϊκή οικία Κάζα Ρωμάνα, το ρωμαϊκό οδείο και άλλα, ενώ πλήθος ψηφιδωτών όπως της αρπαγής της Ευρώπης, της κρίσης του Πάριδος με τον Απόλλωνα και τις 9 Μούσες κοσμούν τα δάπεδα αρκετών αρχαίων κτηρίων. Το Ασκληπιείο, λίγο έξω από την πόλη της Σκό, είναι το διασημότερο και το πλέον ξεχωριστό αρχαιολογικό αξιοθέατο του νησιού λόγω της παγκόσμιας φήμης του ως θεραπευτηρίου, όπου καλλιεργήθηκε η επιστημονική ιατρική όπως την καθιέρωσε ο Ιπποκράτης και οι συνεχιστές του έργου του. Ακόμα και σήμερα, κάθε καλοκαίρι τελείται τακτικά η τελετή της απαγγελίας του Ιπποκρατικού όρκου, πάντα στην αρχαία ελληνική γλώσσα. Όμνημοι Απόλλωνα Ιτρών και Ασκληπιών και Υγείαν και Πανάκιαν και Θεούς πάνταστε και πάσας ίστορας πιεύμενος. Μία επίσκεψη στο Διεθνές Ιπποκράτειο Ιδρυματικό με τον κήπο του Ιπποκράτη, όπου καλλιεργούνται πολλά θεραπευτικά βότανα του μεγάλου πατέρα της ιατρικής, συγκινεί και ενθουσιάζει τον επισκέπτη. Εμπορικό κέντρο από την αρχαιότητα, η αγορά της Σκό είναι πραγματικός καταναλωτικός παράδεισος. Πολλά τουριστικά καταστήματα στην περίφημη παλιά πόλη, αλλά και στους εμπορικούς δρόμους της Σκό προσφέρουν μια ευρεία ποικιλία σε κεραμικά, κοσμήματα και δερμάτινα. Η αγορά της Σκο είναι επίσης γνωστή για την τεράστια ποικιλία της σε είδη ρουχισμού και τουριστικά είδη. Η ελληνική αρχαιότητα αποτελεί πηγή έμπνευσης για τους αμφορείς και τα κοσμήματα που μπορεί να βρει ο επισκέπτης στην αγορά, ενώ στην πλειονότητά τους τα προϊόντα που προσφέρονται είναι χειροποίητα.
Τα τοπικά εδέσματα θα σας αφήσουν μια πραγματικά πολύ γλυκιά γεύση. Η Κος θυμίζεται για τον μπακλαβά, το γλυκό ντοματάκι της, αλλά και για τα πολύ ιδιαίτερα τοπικά της κρασιά. Το υψηλής ποιότητας ιδιαίτερα γευστικό μέλι που παράγεται από τους μελισσοκόμους της Αντιμάχειας και της Κεφάλου είναι φημισμένο όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και έξω από τα όρια της χώρας μας. Το τυρί της Πόσας είναι τοπική συνταγή, κατσικίσιο τυρί φυλαγμένο σε κόκκινο κρασί. Ο συνδυασμός των γεύσεων είναι απλά εξαιρετικός. Τις τοπικές λιχουδιές μπορείτε να τις βρείτε σε όλα τα ζαχαροπλαστεία, σούπερ μάρκετ και μίνι μάρκετ. Ό,τι όμως τελικά και αν επιλέξετε, μπορείτε να είστε απόλυτα σίγουροι ότι για τους ανθρώπους της ΚΟ η ποιότητα αποτελεί τη βασική τους αρχή. Κάντε μια στάση στα χωριά για να δροσιστείτε με παραδοσιακή κανελάδα και δοκιμάστε την ισήρικη σουμάδα, φτιαγμένη από πικραμίγδαλο. Ο υδροβιότοπος στο Ψαλίδι περιμένει να τον εξερευνήσετε. Πρόκειται για περιοχή ιδανική για χαλάρωση και επαφή με τη φύση. Σπάνια είδη πουλιών βρίσκουν καταφύγιο στην πλούσια χλωρίδα του, ενώ οι πανέμορφες παραλίες του Ψαλιδιού αποτελούν παράδεισο για όσους λατρεύουν την ηρεμία. Λίγο μετά το Ψαλίδι είναι τα Θέριμοι που πήραν την ονομασία τους από τη θερμοπηγή που αναβλύζει αιώνες τώρα από τα έγκατα της γης, καταλήγει στη θάλασσα και η μεγάλη περιεκτικότητά της σε θιάφη και πολύτιμες άλλες χημικές ενώσεις την καθιστά πασίγνωστη για τις ιαματικές της ιδιότητες. Τα Θέρμη, απομονωμένα μέσα σε βράχους που απλώνονται ως τη θάλασσα,
αποτελούν μια ανάσα ομορφιάς μακριά από τον υπόλοιπο κόσμο. Το Τιγκάκι και το Μαρμάρι είναι τα πρώτα παραθαλάσσια χωριά που συναντά κανείς βγαίνοντας από την πόλη της Κο. Οι αμμουδιές στις παραλίες τους είναι βελούδινες και τα νερά κρυστάλλινα. Μετά το Ζιπάρι συναντάμε το Ασφενδιού, γραφικό χωριουδάκι με οικισμούς διάσπαρτους στο βουνό. Το ηλιοβασίλεμα στη Ζιά είναι αξιοθαύμαστο και μοναδικό. Το παλιό πηλί, γνωστό και ως Μιστράς της Δωδεκανήσου, θα σας μεταφέρει αιώνες πίσω με τα διάσπαρτα εκκλησάκια του να ξεπροβάλλουν μέσα από τα βυζαντινά του ερείπια. Στο σύγχρονο χωριό Πηλί αξίζει να επισκεφτείτε την παλιά εξάκρουνη πηγή για να πιείτε το ελαφρύ και δροσερό νερό της. Η Αντιμάχεια βρίσκεται 25 χιλιόμετρα έξω από την πόλη της Κο, στο κέντρο του νησιού. Το χωριό, που διατηρεί την ίδια ονομασία 30 αιώνες τώρα, έχει να αναδείξει το κάστρο της, το παραδοσιακό ανεμόμυλο, το παραδοσιακό σπίτι και πολλά άλλα. Η γιορτή του μελιού που γίνεται στο τέλος του καλοκαιριού είναι μια καλή ευκαιρία για να γευτεί κανείς υπέροχες τοπικές λιχουδιές.
Περίπου 3 χιλιόμετρα βορειοδυτικά της Αντιμάχειας βρίσκεται το Μαστιχάρι. Ηρεμία και γαλήνη κυριαρχούν σε αυτό το παραθαλάσσιο χωριό, όπου βρίσκονται μερικές από τις ομορφότερες παραλίες του νησιού. Το λιμάνι είναι πάντα γεμάτο ψαράδες που φέρνουν καθημερινά φρέσκο ψάρι στις ταβέρνες, ενώ κάθε χρόνο διοργανώνεται στο Μαστιχάρι η γιορτή του κρασιού. Καθημερινά μπορείτε να πάρετε από εκεί το καραβάκι για τη γειτονική Κάλυμνο. Η Κέφαλος βρίσκεται στο δυτικό άκρο του νησιού, 42 χιλιόμετρα από την πόλη της Κο. Το γραφικό χωριό βρίσκεται πάνω από την παραλία Καμάρι, ενώ λίγα μόλις μέτρα από την ακτή βρίσκεται το μικρό νησάκι Καστρί με το εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου. Η θάλασσα της Κεφάλου φημίζεται για τα πεντακάθαρα και δροσερά νερά της. Τα λείψανα του αρχαίου θεάτρου, η παλαιοχριστιανική βασιλική του Αγίου Στεφάνου, το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου και η σπηλιά της Άσπρης Πέτρας, όπου ανακαλύφθηκαν σημαντικά ευρήματα προϊστορικής εποχής, είναι λίγα μόνο από τα αξιοθέατα της περιοχής. Το τράβηγμα της Στράτας είναι μία από τις τοπικές εκδηλώσεις που δεν πρέπει να χάσετε. Η Καρδάμενα βρίσκεται σε απόσταση 30 χιλιόμετρων από την πόλη της Κο και 5 χιλιόμετρα από το Διεθνές Αεροδρόμιο Ιπποκράτης. Σε ανασκαφές που έγιναν εκεί βρέθηκαν ίχνη του αρχαίου δήμου της Αλάσσαρνας. Εδώ τα αρχαιολογικά μνημεία είναι ο ναός του Απόλλωνα, η παλαιοχριστιανική βασιλική και το αρχαίο θέατρο. Και μην ξεχνάμε φυσικά τις παραλίες του χωριού με τις εκτεταμένες αμμουδιές και τα πεντακάθαρα νερά, ενώ υπάρχουν καθημερινά δρομολόγια που συνδέουν την Καρδάμενα με την Ίσυρο.